ξεκινήσει την προσπάθειά της στο στεφάνι η Ευαγγελία Κουτρουμπή. Η Λαρισαία αθλήτριά μας, ως μέλος της ομάδας του Ανσάμπλ των Νεανίδων το 2005 στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα της Μόσχας, πήρε το χάλκινο μετάλλιο. Στα 16 της χρόνια τώρα, πέρυσι αγωνίστηκε για πρώτη φορά στην κατηγορία των γυναικών στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα, που επίσης φιλοξενήθηκε στη Μόσχα, κατέλαβε την 20η θέση στο σύνθετο ατομικό. Φέτος παρουσιάζεται πολύ καλύτερη, έχει βελτιώσει πολλά στοιχεία στα προγράμματά της και είναι πιο σταθερή. Έχει φτάσει στο 8 στο βαθμό δυσκολίας και στα 4 αγωνίσματα. Ευαγγελία Κουτρουμπή στο πρόγραμμά της με το στεφάνι. Η Ελλάδα μετέχει στον πρώτο όμιλο, τον πιο ισχυρό. Εκτός από την χώρα μας, το παρόν σε αυτό τον όμιλο δίνουν επίσης η Ρωσία, η Ουκρανία, η Λευκορωσία, η Βουλγαρία, το Αζερμπαϊτζάν, η Ισπανία, το Ισραήλ, η Τσεχία και η Σλοβενία.